φάντασμα πλανιέται πάνω από την Ελλάδα. Το φάντασμα του ΣΥΡΙΖΑ και της αριστεράς που καταφέρνει να ενώνει το λαό μας παρά το γεγονός ότι έχει όλους απέναντι σε ένα ευρύ μέτωπο νίκης και ανατροπής. Όλες οι γερασμένες δυνάμεις της χώρας, όλες οι γερασμένες δυνάμεις του παλιού κόσμου που φεύγει, ενώθηκαν σε μια ιερή συμμαχία για να κυνηγήσουν αυτό το φάντασμα. Τα κόμματα του χθες, τα υπεύθυνα για το κατάντημα της χώρας και του λαού που έριξαν την οικονομία στα βράχη, οι ακροδεξιοί του κυρίου Σαμαρά και του κυρίου Βορίδη, οι καιροσκόποι του κυρίου Βενιζέλου, οι νεοναζί της Χρυσής Αυγής, οι βαρώνοι των μίντια και της οικονομικής διαπλοκής, οι φοροφυγάδες των διαφόρων ληστών με τις αφορολόγητες καταθέσεις, οι πλιατσικολόγοι της δημόσιας περιουσίας, οι δανειστές της διεθνούς τοκογλυφίας, όλοι μαζί ενώθηκαν για να αντιμετωπίσουν το νέο φαινόμενο που ονομάζεται ΣΥΡΙΖΑ. Ενώθηκαν γιατί βλέπουν τις μέρες της εξουσίας τους να είναι μετρημένες. Ενώθηκαν γιατί φοβούνται το ΣΥΡΙΖΑ, μα πιο πολύ ακόμα φοβούνται τη δύναμη του λαού μας, φοβούνται την ίδια τη δημοκρατία. Γι' αυτό και βάλθηκαν να τη συρρικνώσουν τη δημοκρατία, να την ανατρέψουν τη δημοκρατία. Φοβούνται όλοι αυτοί ότι ο λαός μας πολύ σύντομα θα βάλει τέλος στη δική τους παντοδυναμία. Και κοιτάξτε τι παράξενο είναι. Φοβούνται εμάς, παρόλο που εμείς δεν έχουμε ούτε τα χρήματα, ούτε τη δύναμη που αυτοί διαθέτουν, ούτε τα μέσα ενημέρωσης για να διαμορφώνουμε αντιλήψεις, ούτε τις διασυνδέσεις με διεθνή κέντρα εξουσίας. Αλλά φοβούνται εμάς, γιατί εμείς έχουμε το πιο σημαντικό όπλο, το πιο σημαντικό όπλο που ποτέ δεν θα μπορέσουν να νικήσουν. Έχουμε χέρια καθαρά, μυαλό ανοιχτό και ψυχή βαθιά. Έχουμε αγάπη για την Ελλάδα και το λαό μας. Και κυρίως έχουμε το δίκιο με το μέρος μας και δεν έχουμε εξάρτηση από κανέναν. Δεν διεκδικούμε τίποτα για μας. Γι' αυτό και είμαστε σε θέση να διεκδικήσουμε τα πάντα για όλους. Όλα για όλους και τίποτα για μας. Αυτή είναι η δύναμή μας. Και αυτό είναι που δεν μπορούν να αντέξουν. Αυτό είναι που δεν μπορούν να κατανοήσουν. Αυτό είναι που δεν μπορούν να νικήσουν όσα μέσα και όσα ισχυρά όπλα και αν διαθέτουν. Απέναντι στις μεθοδεύσεις και στους μηχανισμούς του σάπιου συστήματος εξουσίας τους, στα παραμύθια των βολεμένων του παλιού κόσμου, εμείς αντιπαραβάλλουμε την δύναμη των ιδεών μας, τον πολιτισμό των ανθρώπων μας, τη δημοκρατική μας συστράτευση, το σχέδιό μας για την αναγέννηση της χώρας. Κυρίως όμως την ανίκητη δύναμη του λαού μας. Αυτή η δύναμη είναι που μπορεί να δώσει σε εμάς προωθητική δύναμη. Αυτή είναι η δύναμη δική μας και αυτό είναι το προωθητικό μήνυμα που μπορούμε να παράξουμε. Γι' αυτό και συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ στην Αθήνα, σε αυτό το ιστορικό συνέδριο αριστερής επανίδρυσης. Αριστεροί και αριστερές όλων των γενεών, δημοκράτες και πατριώτες από διαφορετικές πολιτικές καταγωγές, από διαφορετικές παραδόσεις, από διαφορετικές θεωρήσεις, για να διατρανώσουμε αυτό που ο ελληνικός λαός, ο κόσμος της εργασίας, περιμένει από μας. Την ετοιμότητά μας και την πίστη μας να αναλάβουμε την ευθύνη της ανατροπής της μνημονιακής τυραννίας και της παλαιοκομματικής φαυλοκρατίας και να κυβερνήσουμε τον τόπο στην πιο δύσκολη στιγμή της νεότερης ιστορίας του, με στόχο να αποκαταστήσουμε τη δημοκρατία, την εθνική ανεξαρτησία και την αξιοπρέπεια του ελληνικού λαού. Και σε αυτό το προσκλητήριο, στο δημοκρατικό προσκλητήριο της μαχόμενης αριστεράς, είμαστε σήμερα παρόντες όλοι και όλες, παρούσες και παρόντες όλοι και όλες, και έχουν όλοι και όλες ισότιμη θέση, την ισότιμη θέση που τους αναλογεί.
Κανείς αγωνιστής και καμιά αγωνίστρια δεν περσεύει από αυτό το προσκλητήριο. Οι αγωνιστές της γενιάς της Εθνικής Αντίστασης, που τους χειροκροτήσατε 2 εκπροσώπους αυτών στο Προεδρείο σήμερα, είναι εδώ παρόντες και παρούσες. Οι σύντροφοι της ΕΔΑ και της Νεολαίας Λαμπράκη, οι μαχητές της αντιδικτατορικής πάλης, ο πολιτικός πλούτος της μεταπολίτευσης, αλλά και ο πλούτος των κινημάτων νέων και παλιών, του κινήματος του εργασιακού, του εργοστασιακού συνδικαλισμού, των πρώτων δειλών κινημάτων στις συνοικίες και στις πόλεις, των φεμινιστικών οργανώσεων, των οικολογικών ομάδων, των κινημάτων υπεράσπισης των δικαιωμάτων, τέλος, ο πολιτικός και θεωρητικός πλούτος της δεκαετίας του 2000, των κινημάτων για μια εναλλακτική παγκοσμιοποίηση, του Ευρωπαϊκού και του Ελληνικού Κοινωνικού Φόρουμ, των αντιρατσιστικών κινημάτων και οργανώσεων, ο πολιτικός πλούτος των κομμάτων της Ευρωπαϊκής Αριστεράς και του κόμματος της Ευρωπαϊκής Αριστεράς, που σήμερα είναι εδώ με τον πρόεδρό του, τον Πιέρ Λοράν, που θα μας απευθύνει λίγο αργότερα χαιρετισμό. Είμαστε όλοι και όλες παρόντες και παρούσες σε αυτό το προσκλητήριο. Και θέλω, συντρόφισσες και σύντροφοι, να σας πω ότι δεν ανταμώσαμε από τύχη. Είμαστε όλοι μας παιδιά και εγγόνια εκείνων που από τα πρώτα βήματα του εργατικού κινήματος άναψαν το φως της κομμούνας και της ταξικής χειραφέτησης. Είμαστε όλοι και όλες παιδιά και εγγόνια εκείνων που στη δικτατορία του Μεταξά έδωσαν μέσα στην παρανομία, αλλά και μέσα από ακροναυπλίες και ξερονίσια, τη μάχη της δημοκρατίας. Είμαστε παιδιά και εγγόνια εκείνων που στη γερμανική κατοχή δημιούργησαν με τον πατριωτισμό και το αίμα τους το θαύμα της εθνικής αντίστασης, τις λαμπρότερες σελίδες της σύγχρονης ελληνικής ιστορίας. Αλλά και της μεγάλης δημοκρατικής πλειοψηφίας του ελληνικού λαού, που επί δεκαετίες έζησε με το φόβο και την τρομοκρατία του παρακράτους και που έδωσε τις μεγάλες μάχες της δημοκρατίας, του 114, των Λαμπράκηδων, τη δύσκολη και αιματηρή μάχη κατά της δικτατορίας των συνταγματαρχών για ψωμί, παιδεία και ελευθερία. Αυτοί είμαστε, συντρόφισσες και σύντροφοι. Δεν είμαστε σπορά της τύχης. Ερχόμαστε από πολύ μακριά και πάμε πολύ μακριά. Και ξέρουμε σε κάθε στιγμή, σε κάθε στροφή, σε κάθε περίπτωση, με ποιον είμαστε και προς τα πού πηγαίνουμε. Και αυτό δεν το διαπραγματευόμαστε, δεν πρόκειται να το διαπραγματευτούμε με κανέναν και για τίποτα. Αλλά αυτό που μας κάνει εντελώς διαφορετικούς δεν είναι μονάχα οι ρίζες μας, δεν είναι μονάχα η ουμανιστική, απελευθερωτική μας ιδεολογία. Αυτό που μας κάνει εντελώς διαφορετικούς είναι οι αξίες μας, είναι η ανιδιοτέλειά μας. Οι ίδιες αξίες για τις οποίες αξίζει κανείς να ζήσει, ακόμα και να θυσιαστεί. Όπως θυσιάστηκαν χιλιάδες αγωνιστές της κοινωνικής απελευθέρωσης τόσο στη χώρα μας όσο και σε ολόκληρο τον πλανήτη. Και αυτή είναι η μεγάλη μας διαφορά. Εμείς δεν έχουμε την πολιτική ως επάγγελμα και την εξουσία ως λάφυρο. Η πολιτική είναι για μας το μέσο για να μπορέσει ο λαός και η πατρίδα να ζουν και να ζήσουν, να δουν και να ζήσουν καλύτερες μέρες. Και έχουμε πλήρη συνείδηση. Έχουμε πλήρη συνείδηση ότι καμιά εξουσία δεν μας ανήκει. Όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό, ανήκουν στο λαό. Από το λαό, με το λαό, για το λαό. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το Ιδρυτικό Συνέδριο του ενιαίου
του νέου, ενιαίου και δημοκρατικού ΣΥΡΙΖΑ διεξάγεται την πιο κρίσιμη στιγμή, την πιο κρίσιμη περίοδο για τον τόπο. Αλλά επιτρέψτε μου να πω, διεξάγεται και την κατάλληλη στιγμή. Ίσως εδώ να ταιριάζει Γάντι η φράση «Λίγο πριν θα ήταν νωρίς και πρόωρο, λίγο μετά θα ήταν αργά». Το συνέδριό μας διεξάγεται ακριβώς πάνω στην ώρα που ο τόπος έχει ανάγκη να πιαστεί από μας. Έχει ανάγκη να ακουμπήσει σε μας. Την ώρα που οριμάζει πια η ανάγκη μιας μεγάλης πολιτικής ανατροπής, μιας μεγάλης πολιτικής αλλαγής. Την ώρα που οριμάζει πια η ανάγκη για μια κυβέρνηση της αριστεράς και του ΣΥΡΙΖΑ που θα δώσει τέλος στα μνημόνια και στην απειλή της δημοκρατίας, την απειλή ενάντια στη δημοκρατία. Αυτή είναι η ώρα να κάνουμε ένα ακόμη σημαντικό βήμα μπροστά και μάλιστα με αποφασιστικότητα. Και αυτή είναι η ώρα να δεσμευτούμε συλλογικά, όχι μονάχα απέναντι στα χιλιάδες πια μέλη του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά απέναντι σε κάθε Ελληνίδα και σε κάθε Έλληνα. Όχι μονάχα στο 1.600.000 περίπου ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ στις τελευταίες εκλογές, αλλά στα εκατομμύρια των πολιτών που παρακολουθούν αυτό το συνέδριο με ενδιαφέρον και περιμένουν το αποτέλεσμά του. Είναι η ώρα λοιπόν να δεσμευτούμε απέναντί τους για τους στόχους και για τις προθέσεις μας. Να προχωρήσουμε με τις αποφάσεις του συνεδρίου μας σε μια μεγάλη πολιτική δέσμευση απέναντι στον ελληνικό λαό και στην ελληνική κοινωνία. Αντιλαμβανόμαστε όλοι ότι το μέγεθος της πολιτικής και της ιστορικής ευθύνης που μας αναλογεί είναι μεγάλο. Ευθύνη πρώτα απ' όλα να διασωθεί η χώρα από την κοινωνική καταστροφή, να επιστρέψει η κοινωνική αυτοπεποίθηση, να ξαναφτιάξουμε κοινωνικούς θεσμούς, να σταματήσει η λαιλασία των δημόσιων αγαθών. Η ελληνική κοινωνία βρίσκεται σήμερα μπροστά στην πρόκληση μιας κέρυας, μιας απόλυτης επιλογής. Βρίσκεται σήμερα μπροστά σε ένα ιστορικό σταυροδρόμι. Ή θα επιλέξει το δρόμο της ακύρωσης των μνημονίων, ή θα επιλέξει το δρόμο της συνέχισής τους. Ή θα επιλέξει τον δρόμο της δημοκρατικής αναγέννησης ή τον δρόμο της δημοκρατικής συρρίκνωσης. Ή θα επιλέξει τον δρόμο της κοινωνικής δικαιοσύνης και της κοινωνικής απελευθέρωσης ή τον δρόμο της διαπλοκής και της τραπεζοκρατίας. Ή θα επιλέξει τον δρόμο της υπερηφάνειας ή τον δρόμο της εθελοδουλείας. Η δική μας ευθύνη, η δική μας μεγάλη ευθύνη είναι να οργανώσουμε άρτια τον πρώτο δρόμο και να πείσουμε τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού ότι στο δικό μας σχέδιο για τη χώρα έχει τη δική του θέση ο κάθε μη ευνοημένος και μη προνομιούχος, ο καθένας και η καθεμιά που έχει πληγεί, έχει ματώσει από τα μνημόνια της βαρβαρότητας. Η ακύρωση των μνημονίων και η επαναδιαπραγμάτευση της Δανειακής Σύμβασης είναι η βάση πάνω στην οποία χτίζουμε τον οδικό χάρτη εξόδου από την κρίση. Το προηγούμενο διάστημα καταθέσαμε τις βασικές προγραμματικές μας κατευθύνσεις με δημόσιες εκδηλώσεις σε όλη την Ελλάδα ενώπιον του ελληνικού λαού. Είναι η δική μας προοπτική, είναι η δική μας δέσμευση για μια Ελλάδα δημοκρατική και κοινωνικά δίκαιη. Δεσμευόμαστε απέναντι στον ελληνικό λαό και την ελληνική κοινωνία για ριζοσπαστικές αλλαγές στο πολιτικό σύστημα, με δυνατότητα δημοψηφισμάτων, γιατί ο λαός πρέπει να είναι συμμέτοχος στις κρίσιμες αποφάσεις. Με απλή αναλογική, γιατί κάθε ψήφος έχει την ίδια ισχύ. Με ανώτατο όριο βουλευτικής θητείας, γιατί ο βουλευτής δεν μπορεί να είναι επάγγελμα, αλλά λειτουργήμα, λειτουργήμα για το λαό. Με κατάργηση του νόμου περί ευθύνης υπουργών,
γιατί με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση τίποτα δεν θα παραγράφεται και επιτέλους θα επανέλθει δικαιοσύνη και δικαίωση στον τόπο. Δεσμευόμαστε απέναντι στην ελληνική κοινωνία για εκδημοκρατισμό στη λειτουργία των μέσων μαζικής ενημέρωσης, με διαδικασίες αδειοδότησης από μηδενική βάση, γιατί το επάγγελμα του καναλάρχη πρέπει να πάψει να είναι το μοναδικό κλειστό επάγγελμα στη χώρα μας. Με στήριξη στα συνεργατικά δημοσιογραφικά εγχειρήματα, με αδειοδότηση κοινωνικών οργανώσεων και φορέων, γιατί η ενημέρωση δεν μπορεί να συναρτάται με την κερδοσκοπία. Με διασφάλιση της νόμιμης λειτουργίας του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης, γιατί η απαξίωσή του υπηρετεί το καθεστώς της ασυδοσίας. Και βέβαια με ισχυρή δημόσια ΕΡΤ, με ισχυρή δημόσια ελληνική ραδιοτηλεόραση. Γιατί με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση η δημόσια τηλεόραση δεν θα είναι παρείας, αλλά κυρίαρχος παίκτης στο ραδιοτηλεοπτικό τοπίο. Και η κυβέρνηση ακόμα και τούτη την ώρα συνεχίζει να παρανομεί. Εξέπεμψε, λέει, σήμα μιας μαϊμού δημόσιας τηλεόρασης στα κρυφά και στα κλεφτά από ένα στούντιο κάποιου ιδιωτικού καναλιού, και τους καλούμε να σταματήσουν να παίξουν το κρυφτούλι και να συμμορφωθούν με τους νόμους. Η δημοκρατία έχει νόμους και όλοι οφείλουν να σέβονται τους νόμους της δημοκρατίας. Δεσμευόμαστε απέναντι στην ελληνική κοινωνία για ριζική αλλαγή στη δημόσια διοίκηση και το κοινωνικό κράτος, με την κατάργηση του καλλικράτη και τη μεταφορά πόρων και αρμοδιοτήτων στην αυτοδιοίκηση, με τις περιφέρειες να είναι βασικοί θεσμοί ανάπτυξης και τους δήμους συνδιαμορφωτές του κοινωνικού κράτους, με τη δημόσια περιουσία όχι να εκποιείται, αλλά να αποδίδεται στα ασφαλιστικά ταμεία, ώστε να αποκατασταθεί η ρημαγμένη από το κούρεμα, από το PSI περιουσία, από το κούρεμα των ομολόγων περιουσία τους. Δεσμευόμαστε απέναντι στην ελληνική κοινωνία για την καταπολέμηση της ανεργίας και την προστασία των ανέργων. Με παρέμβαση στο πτωχευτικό δίκαιο, με άρση της απελευθέρωσης απολύσεων από τον ιδιωτικό τομέα, χωρίς απολύσεις από το δημόσιο τομέα, μπορεί να γίνει αναδιάρθρωση και μπορεί να γίνει πιο λειτουργικός, πιο αποτελεσματικός ο δημόσιος τομέας χωρίς απολύσεις. Με ρήτρα απασχόλησης, ώστε όποιος επιδοτείται από δημόσιο χρήμα, είτε ευρωπαϊκό είτε ελληνικό, να υποχρεούται να δημιουργεί θέσεις απασχόλησης. Με τόνωση της ζήτησης των λαϊκών τάξεων, γιατί κάθε ευρώ που παίρνει ο φτωχός, αυτός που του έχουν κόψει μισθούς, συντάξεις, που του έχει μειωθεί 40% το εισόδημα, κάθε ευρώ που παίρνει αυτός το δαπανά για να κινηθεί η οικονομία. Δεν το αποθυσαυρίζει, δεν το στέλνει στην Ελβετία. Δεν θα βρούμε κανένα φτωχό στη λίστα Λαγκάρτ. Δείτε τα ονόματα αυτών που κρύβανε για μήνες, για χρόνια στα συρτάρια τους οι υπουργοί των κυβερνήσεων που λαιλατούσαν το εισόδημα του μέσου μισθωτού. Και βέβαια με ολόπλευρη ενίσχυση της κοινωνικής οικονομίας και των δομών κοινωνικής αλληλεγγύης. Δεσμευόμαστε απέναντι στην ελληνική κοινωνία για άμεσα μέτρα ανακούφισης από τη φτώχεια, με μια νέα συσάχθεια για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, με φορολογική ελάφρυνση για τους μη έχοντες, με το πρόγραμμα Σπίτι για όλους και Τροφή για όλους, με εγγυημένη πρόσβαση στα βασικά αγαθά της ενέργειας, του νερού, των τηλεπικοινωνιών, του φαρμάκου, της μετακίνησης. Δεσμευόμαστε για την παραγωγική ανασυγκρότηση της Ελλάδας.
Διότι δεν μπορεί να γίνει ανάπτυξη με τον τουρισμό του all inclusive, που δεν αφήνει τίποτα στην τοπική οικονομία. Ούτε με φόρο προστιθέμενης αξίας 23% στην εστίαση μπορεί να έχουμε ανάπτυξη. Διότι ανάπτυξη δεν είναι να αποφασίζουν να δίνουν τίτλους ιδιοκτησίας του δημοσίου σε ιδιωτικά συμφέροντα, ούτε να καταστρέφουν τη Χαλκιδική για να ευνοηθούν οι μονίμως ευνοούμενοι. Διότι με τον ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση η Χαλκιδική θα σωθεί, δεν θα καταστραφεί. Το περιβάλλον θα προστατευθεί, δεν θα ισοπεδωθεί. Και αυτή είναι η δέσμευσή μας. Διότι ανάπτυξη δεν μπορεί να γίνει χωρίς δημόσιες τράπεζες που θα βοηθούν τα μεγάλα αναπτυξιακά έργα, τις μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις. Διότι ανάπτυξη δεν γίνεται με την αγροτική γη ερημωμένη και τους αγρότες να αδυνατούν να παράξουν και την αγροτική τράπεζα σε ιδιωτικά συμφέροντα. Διότι ανάπτυξη δεν γίνεται επαιτώντας την εξαγορά των δημόσιων επιχειρήσεων, με φυσική κατάληξη βέβαια το φιάσκο που παρακολουθήσαμε τους προηγούμενους μήνες. Προσπάθησε με πάθος ο κύριος Σαμαράς να πουλήσει τη ΔΕΠΑ. Αυτό δεν θα βοηθούσε την ανάπτυξη. Αυτό που θα βοηθήσει την ανάπτυξη είναι να σταματήσουν οι ελληνικές επιχειρήσεις και τα νοικοκυριά να πληρώνουν καπέλο 30% στις τιμές του αερίου σε σχέση με τις άλλες χώρες της Ευρώπης. Αλλά αυτό δεν απασχόλησε ούτε στιγμή τον Πρωθυπουργό. Αντιθέτως, εμάς δεν μας απασχολεί καθόλου το φιάσκο του κυρίου Σαμαρά. Μας απασχολεί που νοικοκυριά και επιχειρήσεις αγκομαχούν επειδή οι μεσάζοντες που μπαινοβγαίνουν στο Μέγαρο Μαξίμου κάνουν πάρτι. Και αυτό το πάρτι θέλουμε να σταματήσει. Και αυτή είναι η δική μας δέσμευση. Θα σταματήσει αυτό το πάρτι και κάθε πάρτι σαν γι' αυτό. Αυτή την εντολή θα ζητήσουμε από τον ελληνικό λαό, αυτή την εντολή θα τηρήσουμε και αυτή η εντολή θα είναι αδιαπραγμάτευστη. Και πιστέψτε με, διότι κάποιοι αναρωτιούνται, αυτή η εντολή θα γίνει σεβαστή, θέλουν δεν θέλουν, και από την κυρία Μέρκελ και από τον κύριο Σόιμπλε και από τους Ευρωπαίους εταίρους και από τους διεθνείς εταίρους της χώρας μας. Διότι η Ελλάδα είναι δημοκρατία. Διότι η Ελλάδα δεν είναι αποικία. Δεν είναι αποικία χρέους. Και δεν θα την αφήσουμε να μετατραπεί σε μια χώρα αποικία. Συντρόφισσες και σύντροφοι, μετά από 10 και πλέον χρόνια συμπόρευσης στην πρωτόγνωρη περιπέτεια του ενωτικού μας σχήματος, του ΣΥΡΙΖΑ, φτάνουμε σε μια ιστορική στιγμή τομής και συνέχειας. Όπως είπε και ο Γιάννης Ρίτσος, άξιζε να υπάρχουμε για να συναντηθούμε. Άξιζε να συναντηθούμε για να δώσουμε ελπίδα και προοπτική στους αγώνες του λαού μας. Αυτή η μεγαλειώδης συνέβρεση διαφορετικών πολιτικών ρευμάτων, οργανώσεων, κομμάτων και τάσεων της αριστεράς δεν ήταν αποτέλεσμα κάποιων ευκαιριακών γραφειοκρατικών επεξεργασιών. Ήταν απέτηση και δημιούργημα της ίδιας της ελληνικής κοινωνίας. Είναι οι εκατοντάδες χιλιάδες άνθρωποι του μόχθου και της εργασίας που πήραν από το χέρι τον ΣΥΡΙΖΑ πέρυσι το Μάιο και του επέβαλαν να γίνει η πρωταγωνιστική δύναμη. Η πρωταγωνιστική δύναμη που θα αναλάβει να βγάλει την ελληνική κοινωνία και την οικονομία από την κρίση, την ανθρωπιστική κρίση πια. Επέβαλαν στο ΣΥΡΙΖΑ το καθήκον να σκεφτεί τα πράγματα διαφορετικά. Και πρέπει να παραδεχθούμε ότι πρέπει και εμείς να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε τα πράγματα διαφορετικά. Τα κόμματα και οι οργανώσεις της αριστεράς μέχρι τώρα κατήγγυλαν με επάρκεια
τις νεοφιλελεύθερες πολιτικές και οργάνωναν, άλλοτε με επάρκεια, άλλοτε όχι, την αντίσταση της κοινωνίας. Ασκούσαν έλεγχο και κριτική. Θα μπορούσαμε όμως εδώ να παραφράσουμε την περίφημη ρίση του Μάρξ. Το ζήτημα δεν είναι να καταγγέλουμε τις αντιλαϊκές πολιτικές. Το ζήτημα είναι να τις αλλάξουμε, τις αντιλαϊκές πολιτικές, ιδίως όταν αυτές γίνονται βάρβαρες και απάνθρωπες όπως τώρα. Το ζήτημα είναι πλέον να εφαρμόσουμε μαζί με την ελληνική κοινωνία ένα νέο δημοκρατικό παράδειγμα πολιτικής, κοινωνικής και οικονομικής δημοκρατίας. Η ίδια η συγκρότηση του ΣΥΡΙΖΑ και η πορεία του συνιστά ένα λαμπρό εγχείρημα ισότιμης συνάντησης των μεγάλων ρευμάτων της ιστορικής αριστεράς. Χρειάστηκε χρόνος, πειραματισμός, κοινωνικές δράσεις και μέτωπα. Δοκιμάστηκε αυτό το εγχείρημα στην πορεία του χρόνου. Κατάφερε να ξεπεράσει όλα τα εμπόδια, όλες τις καχυποψίες, όλες τις παρεξηγήσεις. Και να που σήμερα η οργανική ενότητα των ρευμάτων της αριστεράς ολοκληρώνεται με τη συγκρότηση, τη δημιουργία, την ίδρυση ενός νέου πολιτικού φορέα. Ενός νέου συλλογικού διανοούμενου, όπως θα λέγει ο Γκράμψη, που είναι έτοιμος να αφήσει πίσω εγωισμούς, ιστορικές δικαιώσεις, ιδεολογικές καθαρότητες και απόλυτες αλήθειες. Και είναι έτοιμος να αποτελέσει ένα σύγχρονο, μαζικό, πλουραλιστικό και δημοκρατικό κόμμα, που η μόνη του δικαίωση θα είναι η εμπιστοσύνη και η ενεργό στήριξη των δυνάμεων της εργασίας. Συντρόφισσες και σύντροφοι, ο όριμος μετασχηματισμός του ΣΥΡΙΖΑ σε ένα μαζικό δημοκρατικό κόμμα δεν είναι αποκλειστικά μια εσωτερική δική μας υπόθεση, αλλά αποτελεί μια μείζωνα ανάγκη για τα λαϊκά στρώματα. Απέναντι σε ένα πολιτικο-οικονομικό σύμπλεγμα που από ό,τι φαίνεται είναι αποφασισμένο να μην χαρίσει ούτε πόντο από όσα κέρδισε στα χρόνια της κυριαρχίας του, προβάλλει το καθήκον της συγκρότησης μιας πολιτικής δύναμης ισχυρής, αποφασιστικής, ενιαίας και μαζικής. Ο ΣΥΡΙΖΑ των μελών είναι το απαραίτητο εκείνο εργαλείο για να οργανώσουμε καλύτερα την αυθεντική πολιτική εκπροσώπηση των δυνάμεων της εργασίας. Έχω πει πολλές φορές ότι ο ενιαίος ΣΥΡΙΖΑ δεν θα είναι ένα κόμμα σαν όλα τα άλλα που γνωρίσαμε μέχρι σήμερα. Γιατί για μας, συντρόφισσες και σύντροφοι, το κόμμα δεν είναι αυτός σκοπός. Το κόμμα δεν είναι οι γραφειοκρατικές δομές. Το κόμμα δεν είναι το εφαλτήριο κοινωνικής ανόδου των επιτιδίων. Το κόμμα δεν είναι σημαία ευκαιρίας για προσωπικές στρατηγικές ή για στρατηγικές μικροομάδων. Το κόμμα για μας είναι το σπίτι του κάθε εργαζόμενου, το σπίτι του κάθε άνεργου, το σπίτι του κάθε φτωχού ανθρώπου, όλων όσων σήμερα έχουν την ανάγκη να είναι ο ΣΥΡΙΖΑ στήριγμά τους. Το κόμμα για μας είναι αυτό που δεν θα αφήσει κανέναν μόνο του απέναντι στην κρίση. Το κόμμα που συγκροτούμε είναι η συλλογική έκφραση των από κάτω, των ανθρώπων που ζουν από τον κόπο της εργασίας τους. Ένα εύπλαστο εργαλείο που στηρίζεται στη συγχώνευση της ριζοσπαστικής κοινωνικής θεωρίας με τις κοινωνικές δυνάμεις της εργασίας. Και μέσα από λειτουργίες άμεσα δημοκρατικές και ισότιμες για όλους και για όλες, χωρίς ξεχωριστά προνόμια για κανέναν και για καμιά, ολοκληρώνει αυτή την πορεία ενότητας σε πολιτικό πρόγραμμα για την αλλαγή της κοινωνίας. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, έχουμε ακούσει από την πρώτη στιγμή της ίδρυσης του ΣΥΡΙΖΑ τα μοίρια όσα για το γεγονός ότι εδώ συναντιούνται και συναντήθηκαν δημιουργικά, το έδειξε το αποτέλεσμα, πολλές και διαφορετικές απόψεις. Ας το πούμε σήμερα για άλλη μια φορά. Κάποιοι νομίζουν ότι αυτό είναι η αδυναμία μας. Αυτό είναι το όπλο μας. Οι διαφορετικές απόψεις δεν μας φοβίζουν. Το κόμμα που εμείς θέλουμε να συγκροτήσουμε
είναι βαθιά δημοκρατικό. Είναι ένας δημοκρατικός συλλογικός διανοούμενος που αφήνει όλα τα λουλούδια να ανθίσουν, αλλά ταυτόχρονα στηρίζεται στην ενότητα, στην ανιδιοτέλεια, στο σεβασμό, στη συνειδητή πειθαρχία. Το κόμμα που εμείς θέλουμε αποτελεί και μια έμπρακτη αυτοκριτική στα μοντέλα κομμάτων που όλοι και όλες κουβαλάμε ιστορικά, καθένας ανάλογα με την ιδιαίτερη πολιτική του καταγωγή. Αξίζει λοιπόν τον κόπο να πούμε σε αυτό το ιδρυτικό μας συνέδριο ότι εμείς απορρίπτουμε την ιδέα ενός κόμματος του γραφειοκρατικού συγκεντρωτισμού, ενός κόμματος καρτέλ. Απορρίπτουμε την ιδέα ενός κόμματος του κράτους. Και αξίζει να τονίσουμε ότι ναι, είμαστε όριμοι για ένα άλμα προς τα μπρος. Για ένα κόμμα της κοινωνίας, κόμμα των μελών, της βάσης, για ένα κόμμα των από τα κάτω, αυτών που πραγματικά έχουν ανάγκη το κόμμα για να υπερασπίζεται τα συμφέροντά τους. Θα ήθελα όμως σε αυτό το σημείο να δώσω έμφαση και σε ένα θέμα το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι η ψυχή όχι μόνο της συζήτησης που έγινε και θα γίνει, αλλά και του ίδιου του κόμματος, όπως το καταλαβαίνουμε και όπως το χρειάζονται οι καιροί. Να κάνω αναφορά στο θέμα του μέλους του ΣΥΡΙΖΑ, μιας και όλοι λέμε ότι περνάμε στον ΣΥΡΙΖΑ των μελών. Έχουμε καταλήξει όλοι, σχεδόν ομόφωνα, και υπήρξε πάνδημη απέτηση της πλατιάς πλειοψηφίας της βάσης του ΣΥΡΙΖΑ, η δημιουργία του ΣΥΡΙΖΑ των μελών. ΣΥΡΙΖΑ των μελών σημαίνει ΣΥΡΙΖΑ δημοκρατικός, πολυτασικός, που δίνει χώρο σε όλες τις γνώμες και επιτρέπει να ανθίζουν όλες οι γνώμες, συλλογικές ή ατομικές. Σημαίνει ότι συνεχίζουμε και αναπτύσσουμε την παράδοση της ριζοσπαστικής αριστεράς να διαλέγεται και να συνθέτει. Σημαίνει δικαιώματα ελέγχου, δικαιώματα γνώμης, δικαιώματα διαφωνίας, δημόσιας διαφωνίας για όλους και για όλες, για κάθε μέλος του ΣΥΡΙΖΑ. Μιλώντας όμως για κόμμα των μελών, αναδεικνύουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι, και πρέπει να αναδεικνύουμε όχι μόνο τα δικαιώματα, αλλά και τις υποχρεώσεις όσων φέρουν τον τίτλο του μέλους του ΣΥΡΙΖΑ, όσοι έχουν την τιμή και τη χαρά να συμμετέχουν σε αυτό το συναρπαστικό ταξίδι για τον τόπο και τον λαό μας. Αν μιλάμε για μέλη του κόμματος αφοσιωμένα στην υπόθεση των μεγάλων ανατροπών και αλλαγών, σε ένα τιτάνιο δηλαδή έργο που έχουμε μπροστά μας, αν μιλάμε για μέλη του κόμματος που υπερασπίζονται την πολιτική και τη στρατηγική του ΣΥΡΙΖΑ, τότε, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν μπορούμε να μιλάμε για μέλη μειωμένης ευθύνης, για μέλη που αντιμετωπίζουν το κόμμα ως μαζικό χώρο ζήμωσης. Κανένας ΣΥΡΙΖΑ των μελών δεν πρόκειται να υπάρξει αν δεν αποφασίσουμε ότι τα μέλη του ΣΥΡΙΖΑ θα είναι μέλη με όλα τα δικαιώματα αλλά και όλες τις υποχρεώσεις που αυτό συνεπάγεται. Και κανένα ΣΥΡΙΖΑ των μελών δεν θα συγκροτήσουμε αν δεν αποφασίσουμε καθαρά και εξάστερα ότι τα μέλη μας θα είναι μέλη του ΣΥΡΙΖΑ και όχι διχασμένες προσωπικότητες. Αυτό είναι βαθιά δημοκρατικό, είναι αυτονόητο, συμβαδίζει με το ήθος και τη διαδρομή της αριστεράς και με την παράδοση της προσφοράς που τη διακρίνει. Όλη η εξουσία, αλλά και όλη η ευθύνη στα μέλη του κόμματος. Έτσι νομίζω πρέπει να καταλαβαίνουμε το νέο ΣΥΡΙΖΑ των μελών, αλλά και τις αυτονόητες καταστατικές υποχρεώσεις των μελών του ΣΥΡΙΖΑ. Συντρόφισσες και σύντροφοι, ο ΣΥΡΙΖΑ των μελών, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ της κοινωνίας, ο γειωμένος δηλαδή στα προβλήματα, στις αναζητήσεις, στις ανάγκες, στις αγωνίες της κοινωνίας ΣΥΡΙΖΑ, είναι σήμερα απαραίτητος περισσότερο από ποτέ. Σήμερα που η δυναμική της πολιτικής σκηνής ορίζεται από τρεις πολιτικούς πόλους. Τον πόλο του κόμματος που κυβερνά, της Νέας Δημοκρατίας, που δυστυχώς στρέφεται ολοένα και περισσότερο προς την άκρα δεξιά,
τον άλλον πόλο της ακραίας άκρας δεξιάς, της φασιστικής απειλής, τον νεοναζί, και τον πόλο του ΣΥΡΙΖΑ και της ευρύτερης πολιτικής και κοινωνικής συσπήρωσης της αριστεράς. Υπήρξε βέβαια και μια προσπάθεια να συγκροτηθεί πόλος συμπλήρωμα στη Νέα Δημοκρατία, στο όνομα μάλιστα προοδευτικών καταβολών. Φαίνεται ότι μετά και τις εξελίξεις και την αντιδημοκρατική εκτροπή που είχαμε στην υπόθεση της ΕΡΤ και τις πολιτικές εξελίξεις που τις συνακολούθησαν, ότι αυτή η απόπειρα αποτυγχάνει οριστικά. Η άποψη ότι μπορεί να υπάρξει εφαρμογή του μνημονίου με κοινωνική ευαισθησία και δήθεν κόκκινες γραμμές, ο αριστερός κυβερνητισμός δηλαδή που εξέφρασε η Δημοκρατική Αριστερά το προηγούμενο διάστημα και δευτερευόντως το ΠΑΣΟΚ, αποδείχτηκε όλο τον τελευταίο χρόνο πόσο ανεδαφικός και έολος είναι. Ίσως συντρόφισσες και σύντροφοι να διέφυγε πλήρως από αυτές τις δυνάμεις η ουσία του μνημονίου και των μνημονιακών πολιτικών. Τα μνημόνια δεν είναι μια τεχνική διαδικασία. Τα μνημόνια είναι ο απόλυτος οδικός χάρτης της νεοφιλελεύθερης θεραπείας σοκ, που όχι μόνο αμφισβητεί, αλλά προχωρά εμπράκτος στην ολική κατεδάφιση όλων των δικαιωμάτων. Δεν μπορούν να υλοποιηθούν αυτές οι πολιτικές χωρίς ανοιχτές πλέον εκφράσεις πολιτικής, κοινοβουλευτικής και συνταγματικής εκτροπής, χωρίς καθημερινά μικρά αλλά και μεγάλα πραξικοπήματα. Εδώ και ένα χρόνο, στο όνομα της έκτακτης ανάγκης, η δημοκρατία στην Ελλάδα συρρυκνώνεται. Το Σύνταγμα γίνεται κουρελόχαρτο, ακόμα και η στοιχειώδης τυπική διάκριση των εξουσιών καταργείται. Η ηγεσία Σαμαρά και η ηγετική ομάδα γύρω από αυτόν στη Νέα Δημοκρατία γνωρίζει πολύ καλά ότι η σταθερότητα της κυβέρνησής του περνάει από την πλήρη υποταγή στις διαταγές των δανειστών και των μνημονίων και επομένως θα συνοδεύεται από εδώ και μπρος υποχρεωτικά και από αυταρχισμό και από αντισυνταγματικές πρακτικές και από ασφικτικό περιορισμό της δημοκρατίας. Ο ιδεολογικός της λόγος επαρνέρχεται δυστυχώς στις ράγες της εμφυλιοπολεμικής δεξιάς, αναδεικνύοντας έναν πρωτοφανή αλλά και ιστορικά αφύσικο ρευανσισμό απέναντι στην αριστερά και στην κοινωνία. Η ιδεολειψία των φανατικών που βρίσκονται στην ηγεσία σήμερα της σημερινής Νέας Δημοκρατίας έχει σβήσει τα ίχνη της καραμανλικής μεταπολιτευτικής παράδοσης, του ριζοσπαστικού φιλελευθερισμού, του αστικού κοινοβουλευτισμού, μεταβάλλοντάς την σε υβρίδιο ακροδεξιού νεοφιλελευθερισμού που θα στηρίζεται από τη διαπλοκή και από το μεγάλο κεφάλαιο. Απέναντι σε αυτό το διαφαινόμενο μαύρο μέτωπο που αποτυπώθηκε τόσο γλαφυρά και συμβολικά με το μαύρο στις οθόνες μας, στα κανάλια της δημόσιας τηλεόρασης, οφείλουμε από την πλευρά μας να διαμορφώσουμε ένα ηγεμονικό πρόταγμα και ένα ηγεμονικό πρόγραμμα υπεράσπισης της δημοκρατίας και των οικονομικών, κοινωνικών και ατομικών δικαιωμάτων. Οφείλουμε να γίνουμε ο πολιτικός εκπρόσωπος μιας ευρείας λαϊκής κοινωνικής συμμαχίας που θα περιλαμβάνει όλα τα φτωχά και νεόπτωχα κοινωνικά στρώματα. Και στο κοινωνικό αυτό μέτωπο, συντρόφισσες και σύντροφοι, ας μην ξεχνάμε και να μην αγνοούμε ποτέ ότι δεν είμαστε η μόνη δύναμη και κυρίως ότι δεν είμαστε η μόνη αριστερή δύναμη. Υπάρχουν και άλλες αριστερές πολιτικές δυνάμεις που τις θέλουμε δίπλα μας, να δίνουμε μαζί αυτό τον αγώνα για τη δημοκρατία και την κοινωνική συνοχή. Κυρίως οι δυνάμεις του Κομμουνιστικού Κόμματος. Θεωρούμε αδιανόητο τη στιγμή που οι εργαζόμενοι δέχονται αυτή την τρομακτική και απολύτως συντονισμένη επίθεση του κεφαλαίου, οι δυνάμεις της αριστεράς στην χώρα να μην είναι όλες ενωμένες. Όπως θεωρούμε αδιανόητο, στο όνομα των όποιων μικροκομματικών σκοπιμοτήτων,
να εκπέμπεται πολλές φορές ένα μήνυμα ματαίωσης της πάλης του λαού μας. Ιδίως όταν από διαφορετική βέβαια σκοπιά επιβεβαιώνεται όμως η κυρίαρχη επιχειρηματολογία περί μονοδρόμων της μνημονιακής βαρβαρότητας. Πρέπει να το πούμε και να το πιστέψουμε. Το μνημόνιο δεν είναι μονόδρομος. Το μνημόνιο είναι η συμπυκνωμένη επίθεση του κεφαλαίου στα δικαιώματα και στις κατακτήσεις του εργατικού και λαϊκού κινήματος. Κατακτήσεις που κερδίθηκαν και για χρόνια διατηρήθηκαν στα πλαίσια του καπιταλιστικού συστήματος και της αστικής δημοκρατίας. Εν τούτης ήταν κατακτήσεις προοδευτικές. Η κατάργησή τους αποτελεί μεγάλο πλήγμα για τις δυνάμεις της εργασίας. Αποτελεί μεγάλο πισωγύρισμα για το λαό μας. Αν δεν αντισταθούμε ενωμένοι σε αυτό το πισωγύρισμα, τότε οι επιπτώσεις θα είναι για όλους τεράστιες. Γιατί, συντρόφισσες και σύντροφοι, ποτέ στην ιστορία η εξαθλίωση και η ήττα του λαϊκού και εργατικού κινήματος δεν οδήγησε σε προοδευτικές εξελίξεις και μετασχηματισμούς. Η επιμονή λοιπόν της ηγεσίας του ΚΚΕ να υποβαθμίζει την αναγκαιότητα ανατροπής της μνημονιακής βαρβαρότητας, η αμφισβήτηση της ανάγκης ενός πλατιού αντιμνημονιακού μετώπου και πολλές φορές η εξίσωση του ΣΥΡΙΖΑ με τα κόμματα του μνημονίου αποτελούν και αντιεπιστημονική και ανιστόρητη προσέγγιση. Καμία ηγεσία όμως δεν μπορεί για καιρό να παραγνωρίζει το ενωτικό μήνυμα της βάσης και ιδίως το ενωτικό μήνυμα που έρχεται και από τη δική της τη βάση. Γιατί παρά την εκπομπή αυτών των μηνυμάτων βρεθήκαμε μαζί σε αγώνες στην πλατεία Συντάγματος, στο ραδιομέγαρο της ΕΡΤ, σε κοινούς αγώνες και αντιστάσεις, διότι έχουμε κοινούς πόθους, κοινές επιδιώξεις. Το ΚΚΕ για μας όμως, συντρόφισσες και σύντροφοι, έχει, να το πούμε αυτό και να το τονίσουμε, είναι ένα ιστορικό κόμμα, έχει και θα έχει πάντοτε τη θέση του σε αυτό το δημοκρατικό, ταξικό μέτωπο που θέλουμε να οικοδομήσουμε. Στο αναγκαίο μέτωπο όλων των δυνάμεων της αριστεράς. Πόσο δε μάλλον στην ευρεία πολιτική και κοινωνική συμμαχία για την προάσπιση της δημοκρατίας και των δικαιωμάτων απέναντι στην επέλαση του πολιτικού σκοταδισμού. Εμείς παρά τις αρνήσεις θα επιμείνουμε στο κάλεσμα της ενότητας, κυρίως μέσα στα μέτωπα της κοινωνικής πάλης, αλλά και στο πολιτικό επίπεδο. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φανταστείτε την επόμενη μιας μεγάλης εκλογικής νίκης του λαού μας, μιας μεγάλης εκλογικής νίκης του ΣΥΡΙΖΑ. Ποιο κλίμα θα επικρατεί στην Ελλάδα και στην Ευρώπη? Εμείς σήμερα πρέπει να δηλώσουμε με σαφήνεια, ανεξάρτητα από τη δυνατότητά μας να σχηματίσουμε κυβέρνηση, εμείς θα απευθυνθούμε σε όλες τις δυνάμεις της αριστεράς για να οδηγήσουμε από κοινού τη χώρα και το λαό στο μεταμνημονιακό ξέφωτο. Στο ξέφωτο της δημοκρατίας, της λαϊκής κυριαρχίας, της εθνικής ανεξαρτησίας και της αξιοπρέπειας του λαού μας. Θα ήθελα όμως από αυτό το βήμα του ιστορικού ιδρυτικού μας συνεδρίου να απευθύνουμε και ένα παλαϊκό προσκλητήριο και στον απλό δημοκρατικό κόσμο που στήριξε, πίστεψε και στήριξε στη μεταπολίτευση το αίτημα της αλλαγής και απόθεσε τις ελπίδες του στο τότε Πασόκ. Ο κόσμος αυτός παρακολουθεί σήμερα έκπληκτος και αμήχανος το κόμμα του κυρίου Βενιζέλου να μετατρέπεται σε συνιστόσα της δεξιάς του κυρίου Σαμαρά, που μάλιστα φλερτάρει και με την ακροδεξιά. Ο ΣΥΡΙΖΑ καλεί όλον αυτόν τον κόσμο έντιμο, κόσμο που πίστεψε σε αξίες, κόσμο που βιώνει τις πληγές αυτής της βίαιης ταξικής αναδιάρθρωσης, να στρατευτεί μαζί με την αριστερά στον αγώνα για την αποκατάσταση της δημοκρατίας και της πολιτικής αξιοπρέπειας. Ήρθε η ώρα να ξανασυναντηθούμε με αυτόν τον κόσμο. Μας ενώνουν οι κοινές μας αξίες και η ειλικρινής μας δέσμευση ότι εμείς
αυτές τις αξίες δεν θα τις προδώσουμε ποτέ. Γιατί οι Έλληνες αριστεροί και τα κόμματά τους λάθη έκαναν πολλά. Ποτέ όμως δεν πρόδωσαν την πίστη και την αφοσίωσή τους στη δημοκρατία, την πίστη και την αφοσίωσή τους στη λαϊκή κυριαρχία, την εθνική ανεξαρτησία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Καλούμε τέλος από αυτό το βήμα του ιδρυτικού μας συνεδρίου και όλους εκείνους τους πολίτες που ποτέ δεν ανήκαν στην αριστερά, αλλά που εμφορούμενοι από τις ιδέες του πολιτικού φιλελευθερισμού αντιλαμβάνονται σήμερα τον κίνδυνο για τη δημοκρατία που βιώνει η χώρα, τον κίνδυνο από αυτό το απροκάλυπτο πια φλερτ της νέας δημοκρατίας με την ακροδεξιά και τη Χρυσή Αυγή. Η αριστερά και ιδιαίτερα η δική μας πολιτική παράδοση της ριζοσπαστικής αριστεράς είναι η μόνη πολιτική δύναμη που σεβάστηκε και υπερασπίστηκε μέχρι θανάτου την ελευθερία του κάθε ατόμου στη γνώμη του, στην ιδιαιτερότητα της ατομικής του ύπαρξης, και όσοι και όσες αντιλαμβάνονται το μέγεθος της απειλής για τη δημοκρατία σήμερα στην Ελλάδα μπορούν να ακουμπήσουν στο ΣΥΡΙΖΑ, όχι απαραίτητα γιατί συμφωνούν μαζί μας στις θέσεις μας για την οικονομία ή την πολιτική συγκυρία, αλλά γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ είναι σήμερα η μόνη πολιτική δύναμη με προοπτική διακυβέρνησης που μπορεί να εγγυηθεί τα ατομικά δικαιώματα κάθε ανθρώπου και κάθε συλλογικότητας απέναντι σε έναν ισοπεδωτικό αυθαρχισμό που συρρυκνώνει ακόμα και τις κατακτήσεις του διαφωτισμού, τις κατακτήσεις της αστικής δημοκρατίας. Συντρόφισσες και σύντροφοι, η ιστορία τα έφερε έτσι, ώστε να είμαστε πάλι αντιμέτωποι με εκείνους που οδηγούν την Ελλάδα στην εξαθλίωση, στον αυταρχισμό, στην απεμπόληση της κυριαρχίας και της ταυτότητάς της. Πριν από 1,5 χρόνο είχαμε βγάλει στις αφίσες μας ένα σύνθημα που έλεγε «Οι εμείς οι αυτοί». Αποδείχθηκε πολύ προφητικό. Σήμερα αυτοί που μας κυβερνούν αποφάσισαν να παραμερίσουν τις διαφορές που είχαν όλα αυτά τα χρόνια, που ήταν αιώνιοι εχθροί, και να συγκατοικήσουν στην καρέκλα της εξουσίας που παρότι τρίζει, τους χωρά και τους δυο μαζί. Συνασπίστηκαν αυτοί. Συνασπίστηκαν και μαζί με τις δυνάμεις της διαπλοκής συμμάχησαν με τις δυνάμεις της διεθνούς τοκογλυφίας, και εμείς οφείλουμε να συμμαχίσουμε με τις δυνάμεις της δημοκρατίας και της δημιουργίας, με τις δυνάμεις των αξιών, με τον ελληνικό λαό. Γιατί πράγματι εδώ έχουμε μπροστά μας δύο Ελλάδες που συγκρούονται. Αυτή η Ελλάδα των μνημονίων, της παρακμής, της καθυστέρησης, της υποταγής στα νεύματα της κυρίας Μέρκελ και στα πνεύματα της εθνικοφροσύνης, αυτοί που εμφανίζουν σήμερα την υποταγή ως μονόδρομο, τη φτώχεια ως μόνη επιλογή, την κατάργηση δικαιωμάτων και ελευθεριών ως εθνική επιταγή, και εμείς, όλοι εμείς, όλος ο λαός που υποφέρει, η Ελλάδα του αύριο, που ακυρώνει τα μνημόνια, που βάζει τέλος σε πολιτικές υποδούλωσης, ταπείνωσης και καταστροφής. Εμείς, η Ελλάδα της δημοκρατίας, της μεγάλης παράταξης εκείνων που αρνούνται να παραδεχθούν το αναπόφευκτο της υποταγής και αναζητούν έναν δρόμο εθνικής ανασυγκρότησης και ανόρθωσης. Η Ελλάδα της διανόησης, η Ελλάδα της δημιουργίας, της τέχνης, της σκέψης, της διαλεκτικής, της αμφισβήτησης, που είναι και στα πιο σκοτεινά χρόνια εδώ και ξέρει να κρατάει αναμένο το κεράκι του πολιτισμού στον τόπο μας. Η Ελλάδα που επιλέγει την ελευθερία, τη δημοκρατία, την αξιοπρέπεια, την κοινωνική δικαιοσύνη και θέλει και ξέρει να αγωνίζεται για όλα αυτά που σήμερα αποτελούν το α και το ω της εθνικής και προσωπικής μας ύπαρξης και υπόστασης. Εμείς που ξέρουμε, θέλουμε και μπορούμε να σταματήσουμε την καταστροφή και να αλλάξουμε την πορεία αυτού του τόπου. Σήμερα, συντρόφισσες και σύντροφοι, η πολιτική, κοινωνική και ταξική σύγκρουση που το αποτέλεσμά της θα καθορίσει τη ζωή των ανθρώπων για πολλά χρόνια ορίζει
καθαρά διλήμματα. Μεγάλα και καθοριστικά. Μνημόνια ή δημοκρατία. Μνημόνια ή κοινωνική δικαιοσύνη. Μνημόνια ή εθνική ανεξαρτησία. Μνημόνια ή αξιοπρέπεια. Τελικά όμως όλα αυτά τα διαζευκτικά, και θα μπορούσα να προσθέσω και πολλά άλλα ακόμα, συμπυκνώνονται πολιτικά, είτε το θέλουμε είτε όχι, σε ένα μεγάλο διαζευτικό που πολλαπλασιάζει τις ευθύνες μας. Μνημόνια ή ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι το μεγάλο δίλημμα που έχουμε μπροστά μας. Και εμείς από αυτό εδώ το συνέδριο οφείλουμε να απαντήσουμε με αποφασιστικότητα. Έχουμε σχέδιο, έχουμε πρόγραμμα, θέλουμε, ξέρουμε και μπορούμε να οικοδομήσουμε μια διαφορετική Ελλάδα. Το ερώτημα είναι, και το ακούμε από πολλούς και πολλές, καλοπροαίρετα. Εντάξει, ξέρετε, θέλετε, μπορείτε, πιστήκαμε πια, μας λένε. Κάποτε δεν ήταν πεισμένοι. Αλλά πώς θα τα καταφέρετε? Μήπως πέρα από τις προθέσεις σας, μήπως πέρα από τις διαθέσεις σας, οι δυσκολίες σας υπερβαίνουν? Η απάντηση είναι μονολεκτική. Μπορούμε να τα καταφέρουμε και θα τα καταφέρουμε. Πρώτα-πρώτα γιατί πιστεύουμε βαθιά, αμετακίνητα, αταλάντευτα, ότι ο λαός μας μπορεί, όχι ο ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι ο ΣΥΡΙΖΑ αυτός που θα βγάλει τον τόπο από την κρίση. Είναι ο λαός μας που, αν πιστέψει στις δυνάμεις που έχει, θα βγάλει τον τόπο από την κρίση μαζί με το ΣΥΡΙΖΑ. Αυτός ο λαός μπόρεσε να σταθεί όρθιος στα πόδια του σε συνθήκες πολύ πιο δύσκολες από τις σημερινές. Μπόρεσε όταν όλα τα άσκιαζε η φοβέρα και τα πλάκωνε η σκλαβιά, μπόρεσε όταν η μπότα του κατακτητή του πλάκωνε το στήθος και η λέξη ελευθερία σήμαινε θάνατο. Μπόρεσε όταν αγωνίστηκε μόνος του πολλές φορές, στάθηκε στα πόδια του. Γιατί είχε συλλογικό όραμα, πίστη στις δυνάμεις του και αξίες. Έτσι και τώρα πιστεύουμε, συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι μπορεί να αλλάξει τη μοίρα του. Και μαζί του μπορούμε και εμείς, γιατί ο λαός και η θέλησή του είναι η δική μας δύναμη. Μπορούμε γιατί εμείς βάζουμε την ηθική οδηγό της πολιτικής μας, γιατί βάζουμε τις ανάγκες του λαού πάνω από τις απαιτήσεις των δανειστών, γιατί βάζουμε τη δημοκρατία πάνω από τις τρόικες, την αντίσταση πάνω από το φόβο και τολμάμε να διακηρύξουμε. Τολμάμε να διακηρύξουμε. Και θα το πω για άλλη μια φορά, για να το ακούσουν και εκεί που πρέπει να το ακούσουν. Αυτοί που σε λίγους μήνες έχουν εκλογές, αλλά ο αντίπαλός τους δεν βρίσκεται εκεί, είστε εσείς ο αντίπαλός τους. Είναι ο ΣΥΡΙΖΑ ο αντίπαλός τους. Να το πούμε λοιπόν, να τα ακούσουν καθαρά. Εμείς το μόνο χρέος που αναγνωρίζουμε είναι το χρέος απέναντι στον ελληνικό λαό να μπορεί να επιβιώσει, να ζήσει με αξιοπρέπεια, να έχει δικαιώματα, να έχει προοπτική, να έχει ελπίδα, να μπορούν οι νέοι άνθρωποι να ζήσουν με αξιοπρέπεια σε αυτόν τον τόπο και να μην φεύγουν μετανάστες στο εξωτερικό για ένα κομμάτι ψωμί. Αυτό είναι το δικό μας χρέος. Τελεία και πάλτη. Όποιος φαντάζεται ότι θα υποχωρήσουμε από αυτή την κόκκινη γραμμή δεν ξέρει πού πατά και πού πηγαίνει. Όποιος φαντάζεται ότι θα υποχωρήσουμε από την ανταλάντευτη θέση μας για την κατάργηση, την ακύρωση, την ανατροπή των μνημονίων, δεν έχει ιδέα για την πολιτική και τη θέλησή μας. Δεν έχει καταλάβει με ποιους έχει να κάνει. Και ας γυρίσει να κοιτάξει στο Προεδρείο, να δει τους εκπροσώπους της γενιάς της εθνικής αντίστασης, που δεν λύγησαν ούτε σε ξερονίσια ούτε σε φυλακές. Δεν θα λυγίσουμε εμείς στους εκβιασμούς των εκπροσώπων της διεθνούς τοκογλυφίας και των εγχώριων εκπροσώπων τους. Δεν θα λυγίσουμε, δεν θα προδώσουμε ποτέ τη θέληση του ελληνικού λαού να ξαναχτίσει την Ελλάδα σε στέρεα θεμέλια κοινωνικής δικαιοσύνης και προκοπής.
Συντρόφισσες και σύντροφοι, μπορούμε όμως και για έναν ακόμα λόγο. Μπορούμε γιατί σε αυτόν τον δύσκολο αγώνα δεν θα είμαστε μόνοι. Δεν θα είναι αγώνας μιας φωτισμένης πρωτοπορίας που διαθέτει λύσεις και απαντήσεις για όλα. Θα είναι ο αγώνας των εκατομμυρίων Ελλήνων που με τη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ θα αποκτήσουν ένα πολύτιμο προγεφύρωμα για την αντεπίθεσή τους. Θα είναι αγώνας όλων των λαών του Ευρωπαϊκού Νότου που με τη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ θα δουν να ανατρέπεται μια πολιτική που διαφημίζεται και θεωρείται ως μονόδρομος. Θα είναι αγώνας όλων των λαών της Ευρώπης που βλέπουν μετά την Ελλάδα, μετά την Πορτογαλία, μετά την Ισπανία να έρχεται η δική του σειρά. Μετά το δικό μας πείραμα να έρχονται πειράματα και για αυτούς. Δεν θα είμαστε μόνοι. Όπου πηγαίνω στις χώρες της Ευρώπης, αλλά και έξω από την Ευρώπη, είναι τεράστιο το ενδιαφέρον και η αλληλεγγύη των λαών για τον αγώνα του ελληνικού λαού και για την προσπάθεια του ΣΥΡΙΖΑ. Ακόμα και στις μεγάλες πόλεις της Γερμανίας, γιατί εμείς δεν έχουμε τίποτα με τον γερμανικό λαό, ίσα-ίσα, θα είναι αυτός που πρώτος θα υποστηρίξει τον αταλάντευτο αγώνα μας για εθνική ανεξαρτησία και κοινωνική δικαιοσύνη, διότι έχουμε κοινά συμφέροντα με τα συμφέροντα των λαών, όχι των ηγεσιών. Ακόμα και στην καρδιά του Βερολίνου, του Μονάχου, του Αμβούργου, όπου πήγαμε, μεγάλες συγκεντρώσεις εργατών για να υποστηρίξουν την παρουσία μας, τον αγώνα που δίνει ο ΣΥΡΙΖΑ, να σταθούν αλληλέγγυοι στην προσπάθειά μας. Δεν θα είμαστε μόνοι σε αυτόν τον αγώνα. Δεν θα είμαστε μόνοι και θα έχουμε την υποστήριξη της μεγάλης πλειοψηφίας των λαών της Ευρώπης, αλλά και της κοινής γνώμης σε ολόκληρο τον κόσμο. Γιατί επιτέλους θα δουν ένα λαό και μια κυβέρνηση να αμφισβητούν την πολιτική της ευρωπαϊκής νομεκλατούρας που με τις αποφάσεις της οδηγεί την Ευρώπη στην καταστροφή. Γιατί επιτέλους θα δουν ένα λαό και μια κυβέρνηση αποφασισμένους να ανοίξουν δρόμους προοδευτικούς για λογαριασμό όλων των λαών της Ευρώπης. Με σκληρή διαπραγμάτευση για το χρέος, με στόχο τη διαγραφή μεγάλου μέρους του, τη ρήτρα ανάπτυξης και το πάγωμα της αποπληρωμής των τόκων, με δυνατή συμμαχία με τους λαούς του Νότου, με στόχο μια διεθνή διάσκεψη για το χρέος στα πλαίσια της διάσκεψης του Λονδίνου το 1953 για την ίδια τη Γερμανία, θα μπορέσουμε να ανοίξουμε δρόμους προοδευτικούς. Τίποτα δεν θα είναι ίδιο την επόμενη μέρα μιας μεγάλης εκλογικής νίκης του ΣΥΡΙΖΑ, τόσο στην Ελλάδα όσο και στην Ευρώπη. Οι θέσεις μας αυτές, που τώρα σε ορισμένους φαντάζουν ουτοπικές, θα γίνουν υλική δύναμη και θα αποκτήσουν πολλαπλάσια δύναμη από ό,τι σήμερα και πολλαπλάσια διεθνή στήριξη όταν ο λαός μας αναδείξει το ΣΥΡΙΖΑ σε πλειοψηφική δύναμη και δώσει νοπή εντολή για αριστερή κυβέρνηση κοινωνικής σωτηρίας και προκοπής. Και πρέπει να σας πω κάτι. Ξέρετε ποιοι είναι αυτοί που επιβεβαιώνουν αυτά που λέμε? Όχι εμείς. Είναι οι ίδιοι οι εταίροι μας. Είναι οι ίδιοι που αποδεικνύουν με τη στάση τους ότι πιστεύουν στο ΣΥΡΙΖΑ. Και το αποδεικνύουν μην μπορώντας πολλές φορές να κρύψουν το φόβο τους. Θυμηθείτε τι έγινε από το Μάη στον Ιούνι πέρσι, τέτοιο καιρό. Θυμηθείτε τι έγινε όταν ακόμα και σε εφημερίδες γερμανικές είχαμε ολοσέλιδα άρθρα στην ελληνική γλώσσα, κάτι που δεν έγινε ποτέ παρά μονάχα όταν γερμανικά αεροπλάνα βομβάρδιζαν και έριχναν προκηρύξεις γραμμένες στα ελληνικά. Γιατί όλη αυτή η κινητοποίηση, γιατί όλος αυτός ο πανικός στη Γερμανία, στην Ευρώπη ολόκληρη, στον κόσμο ολόκληρο, μην τυχόν και αναλάβει ο ΣΥΡΙΖΑ τη διακυβέρνηση στην Ελλάδα? Γιατί ακριβώς ξέρουν ότι όταν μια κυβέρνηση υψώσει ανάστημα και ένας λαός σταθεί στα πόδια του, τότε θα μπλοκάρουν όλοι τους οι σχεδιασμοί. Τότε δεν θα μπορέσουν να συνεχίσουν αυτούς τους εκβιασμούς, αυτή την τρομοκρατία. Η κυρία Μέρκελ και οι αυτουργοί της σημερινής πολιτικής της πιστεύουν ότι είμαστε ο βασικός αντίπαλος.
αντιμετωπίζουν σαν το βασικό αντίπαλο και κάνουν ό,τι μπορούν για να μας διαβάλουν, να μας συκοφαντήσουν ως τυχοδιώκτες, να μας δυσφημίσουν, γιατί πιστεύουν πράγματι ότι μπορούμε να τα καταφέρουμε, γιατί φοβούνται πράγματι ότι μπορούμε να απειλήσουμε τη μονοκρατορία τους. Και βέβαια, εμείς ένα πράγμα μπορούμε να τους πούμε στις 14 το βράδυ, μετά το τέλος του συνεδρίου μας: δεν θα διαψεύσουμε τους φόβους σας. Συμφωνούμε. Είμαστε επικίνδυνοι για σας. Είμαστε επικίνδυνοι για την Ευρώπη που θέλετε να οικοδομήσετε. Αλλά είμαστε με την Ευρώπη των λαών, με την Ευρώπη των δικαιωμάτων, με την Ευρώπη της δημοκρατίας. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το συνέδριό μας είναι κρίσιμο. Στις 14 το βράδυ δεν θα ξέρουμε μόνο αν ο ΣΥΡΙΖΑ κατάφερε στο ιδρυτικό του συνέδριο να έχει διεργασίες γόνιμες, πλούσιες, δημιουργικές, αποφάσεις που θα μας βοηθήσουν στην πορεία μας. Θα ξέρουμε, και κυρίως θα ξέρει ο ελληνικός λαός που μας παρακολουθεί, αν είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο άλμα στον ουρανό. Αν είμαστε έτοιμοι για το μεγάλο άλμα της ανατροπής και της δημιουργίας, για να γκρεμίσουμε το φαύλο πολιτικό κατεστημένο της διαπλοκής, για να γκρεμίσουμε τα μνημόνια της βαρβαρότητας και να ξανακτήσουμε την Ελλάδα που μας αξίζει, για να ξαναγυρίσουμε πίσω στη χώρα μας τους χιλιάδες νέους και νέες επιστήμονες και επιστημόνισσες και ερευνητές που την εγκαταλείπουν για ένα κομμάτι ψωμί και να πούμε ναι, μαζί θα ξανακτήσουμε την Ελλάδα. Χωρίς εσάς αυτή η χώρα δεν μπορεί να πάει μπροστά. Σας καλώ λοιπόν όλους να κάνουμε μαζί το βήμα για να αποκαταστήσουμε την αξιοπρέπεια και την περηφάνεια του λαού μας. Σας καλώ όλους και όλες να μην διστάσουμε, να πάρουμε γενναίες αποφάσεις. Γενναίες αποφάσεις που πολλές φορές μπορεί να μας ξεπερνούν. Ιστορικές αποφάσεις. Αξίζει τον κόπο να τις πάρουμε. Αν δεν τις πάρουμε τώρα, πότε θα τις πάρουμε? Και αν όχι εμείς, ποιοι θα τις πάρουν αυτές τις αποφάσεις? Οφείλουμε απέναντι στην ιστορική ευθύνη που μας αναλογεί να τολμήσουμε όλες και όλοι μαζί. Εμείς, συντρόφισσες και σύντροφοι, θα μπορούσαμε να περιμένουμε. Η Ελλάδα όμως δεν μπορεί να περιμένει. Το 1,5 εκατομμύριο των νεόφτωχων δεν μπορεί να περιμένει. Το 1 εκατομμύριο των ανέργων δεν μπορεί να περιμένει. Η Ελλάδα της αναξιοπρέπειας και της εξαθλίωσης δεν μπορεί να περιμένει. Και τώρα είναι η ώρα να αναλάβουμε τις ευθύνες μας, να ξελασπώσουμε το μέλλον, να κάνουμε το ΣΥΡΙΖΑ ισχυρό, να κάνουμε το λαό μας αυτοδύναμο, όπως λέει το σύνθημα του συνεδρίου μας. Είναι στο χέρι μας. Ας κάνουμε λοιπόν με τόλμη αυτό το βήμα. Καλή μας δύναμη, καλούς αγώνες, καλή μας επιτυχία. Το βλέπω στον ενθουσιασμό σας, το βλέπω στα μάτια σας, εκπέμπει αυτή τη δύναμη η ψυχή σας. Θα τα καταφέρουμε. Θα τα καταφέρουμε να ξανακτήσουμε την Ελλάδα. Να κάνουμε τον ΣΥΡΙΖΑ ισχυρό. Να κάνουμε αυτοδύναμο το λαό μας. Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι αυτό το σύνθημα. Μπορεί κανείς να το πει και ανάποδα και να έχει ακριβώς το ίδιο νόημα. Καλή δύναμη. Καλούς αγώνες. Γεια σας. Σύντροφοι και συντρόφισσες, για να συνεχίσουμε τη διαδικασία, πριν τους χαιρετισμούς, θα δώσω το λόγο στη συντρόφισσα Νατάσια Θεοδωρακοπούλου να διαβάσει τον κατάλογο των αντιπροσωπιών των ξένων κομμάτων που παραβρίσκονται στο συνέδριό μας και ο σύντροφος Κουρολιάκο να διαβάσει τον κατάλογο των πρεσβειών